Η αλήθεια είναι ότι φαίνεται και ακούγεται μάλλον λίγο σαν σχήμα οξύμορο να συζητάμε για την ακαδημαϊκή γενική ιατρική σε μια χώρα που η κυρία Δημοπούλου μας είπε από την αρχή ότι μάλλον δεν έχουμε πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Και νομίζω ότι πάρα πολύ γλαφυρά και η κυρία Τσίμψου και ο κύριος Φραγκούλης μέχρι στιγμής περιέγραψαν τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν στην χώρα μας σε αντιδιαστολή με το τι γίνεται σε άλλες χώρες. Θα προσπαθήσω λοιπόν να συζητήσω λίγο μαζί σας σχετικά με το πώς η ακαδημαϊκή γενική ιατρική θα μπορούσε να παίξει ένα ρόλο στο να καλυφθούν αυτά τα κενά, αν θέλετε, και να μπορέσουμε να βοηθήσουμε όλοι μαζί, ώστε να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Νομίζω ότι είναι διπλός ο ρόλος της ακαδημαϊκής γενικής ιατρικής, κυρίως στην εκπαίδευση, και θα μου επιτρέψετε να έχω μια μεγαλύτερη, αν θέλετε, ίσως να δώσω περισσότερο έκταση στην προπτυχιακή ουσιαστικά εκπαίδευση, αλλά και στην έρευνα. Ποιος ο ρόλος, λοιπόν, της ακαδημαϊκής γενικής ιατρικής στην εκπαίδευση? Η προϋπόθεση για να αναπτυχθεί η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, νομίζω ότι είναι κατανοητό από όλους μας ότι είναι η συνειδητή επιλογή από τους αποφύτους των ιατρικών μας σχολών ειδικοτήτων που θα υποστηρίξουν την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Κατεξοχήν η ειδικότητα αυτή είναι η γενική ιατρική. Αλλά για να μπορέσουν ουσιαστικά να κάνουν μια συνειδητή τέτοια επιλογή, χρειάζεται ήδη, πριν πάρουν το πτυχίο τους, να μπορούν να γνωρίζουν τα βασικά χαρακτηριστικά που ήδη αναφέρθηκαν από τους προλαλήσαντες για την γενική ιατρική και την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Να γνωρίζουν πολύ καλά ότι συζητάμε ότι θα έχουν μια καριέρα στο μέλλον που θα αφορά την πρώτη επαφή του ασθενή με το σύστημα υγείας. Η φροντίδα που θα πρέπει να παρέχουν θα πρέπει να είναι συνεχής και μακροχρόνια, θα πρέπει να παρέχουν ολοκληρωμένη φροντίδα και θα είναι υπεύθυνοι για το συντονισμό των επαγγελματιών αλλά και των υπολείπων υπηρεσιών φροντίδας. Υπάρχουν όμως πάρα πολλοί ανασταλτικοί παράγοντες, τους οποίους μπορεί κάποιος να τους δει και στη διεθνή βιβλιογραφία, συζητώντας όμως και με φοιτητές στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, πραγματικά γίνονται, νομίζω, ορατοί. Πρώτα απ' όλα, πολλοί από εμάς έχουμε κάποια επαφή με κέντρα υγείας, ίσως με δομές πρωτοβάθμιας φροντίδας και βλέπουμε όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία περιέγραψε η κυρία Δημοπούλου. Πολλές φορές, όταν κάποιος θέλει να επιλέξει μια καριέρα, σίγουρα όταν βλέπει μια τέτοια εικόνα μπροστά του, δεν είναι, και, αν θέλετε, και το πιο ιδανικό. Επίσης, υπάρχουν πολλά επικριτικά σχόλια για την πρωτοβάθμια φροντίδα, τόσο από ειδικευόμενους άλλων ειδικοτήτων, όσο και από ειδικευμένους. Κυρίως σε ένα σύστημα υγείας όπου πρακτικά εξάρει και εκθιάζει την πολύ αυξημένη εξειδίκευση. Αναγνώριση τέτοιων απόψεων υπάρχει και από την κοινωνία μας, όπου προσπαθούμε να δώσουμε ουσιαστικά και να υποστηρίξουμε πολύ περισσότερο τους υποειδικούς. Επίσης, πολλές φορές οι φοιτητές μας έρχονται ίσως, αν θέλετε, βλέπουν με λίγο φόβο το γεγονός ότι κάποιος ο οποίος θα ασχοληθεί με τη γενική ιατρική θα πρέπει να έχει ένα πολύ μεγάλο εύρος γνώσεων, χωρίς πολλές φορές να αντιλαμβάνονται πρακτικά τι είναι αυτό που θα πρέπει να γνωρίζουν. Επίσης, η πεποίθηση ότι η ενασχόληση με την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας πιθανόν να είναι ανιαρή, γιατί μπορεί καμιά φορά να περιορίζεται μόνο στη συνταγογράφηση ή σε πάρα πολύ απλά περιστατικά. Και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή σε όλα αυτά έρχεται να προσθεθεί και η απουσία κέντρων εκπαίδευσης, κυρίως για τους φοιτητές μας, που θα μπορούσαν να τους παρέχουν αυτή την εκπαίδευση και τη γνώση για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας και τα οποία θα αξιολογούνται συνεχώς. Χρειάζεται λοιπόν, αν μη τι άλλο, μία προσαρμογή των προγραμμάτων σπουδών των πανεπιστημίων σε προπτυχιακό επίπεδο ως προς την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Χρειάζεται, με άλλα λόγια, να μπορέσουμε να εκπαιδεύσουμε και να δείξουμε στο φοιτητή μία προσέγγιση που θα επικεντρώνει το ενδιαφέρον στον ίδιο τον ασθενή, στον ασθενή ως πρόσωπο και όχι στο νόσημα, αυτό που κάνουμε συνήθως μέχρι τώρα. Θα πρέπει να εκπαιδεύσουμε τους φοιτητές σε κλινικές δεξιότητες, οι οποίες τις χρειάζονται οι γιατροί πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Θα πρέπει να εκπαιδεύσουμε τους φοιτητές ώστε να λειτουργούν αποτελεσματικά ως μέλη μιας ομάδας επαγγελματιών που συνήθως θα συμμετέχουν και επαγγελματίες από άλλα πεδία. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Επίσης, θα πρέπει να εκπαιδεύσουμε τους φοιτητές σε δομές πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας και όχι στα νοσοκομεία, προσπαθώντας να τους μάθουμε θεωρητικά τι είναι η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Και νομίζω ότι εδώ θα ήθελα πραγματικά να ευχαριστήσω, πιθανότατα να είστε και αρκετοί στο ακροατήριο, γενικοί γιατροί με τους οποίους έχω συνεργαστεί και έχουν πάει φοιτητές και από τα Γιάννηνα, όπως και από άλλα πανεπιστήμια, και πραγματικά έχουν γυρίσει με τις καλύτερες εντυπώσεις από τη συνεργασία αυτή. Θα πρέπει επίσης να βοηθήσουμε και να υποστηρίξουμε τους φοιτητές μας να συμμετέχουν σε μεταφραστική έρευνα, με έμφαση ουσιαστικά την εφαρμογή της επιστημονικής γνώσης στην κλινική πράξη, κάτι το οποίο θα μιλήσω και λίγο στη συνέχεια, είναι νομίζω και το κατεξοχήν πεδίο έρευνας στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Ο φοιτητής μας, λοιπόν, θα χρειαστεί να εξοικειωθεί και με την προσέγγιση η οποία είναι επικεντρωμένη στον ασθενή. Πώς μπορούμε να το πετύχουμε αυτό?
προσπαθώντας να το διδάξουμε μέσα από κλινικά σενάρια τα οποία είναι κοντά στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, αλλά και με την παρουσία του και συμπληρώνοντας ουσιαστικά αυτό το κομμάτι με την παρουσία του σε κέντρα υγείας και με το να βλέπει ουσιαστικά περιστατικά εκεί πέρα. Επίσης, θα πρέπει να του δώσουμε να καταλάβει τι σημαίνει ολοκληρωμένη προσέγγιση και όχι κατακαιρματισμένη προσέγγιση, η οποία διδάσκεται συνήθως στις ιατρικές σχολές από κάθε ειδικότητα ξεχωριστά. Χρειάζεται οπωσδήποτε να διδαχθεί κλινικές δεξιότητες, τις οποίες τις χρησιμοποιεί ο γενικός γιατρός και ο γιατρός πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Να γνωρίσει τα εργαλεία εκείνα που μας βοηθάνε όταν δουλεύουμε στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας και να μπορέσει να τα χρησιμοποιεί. Αυτό να το καταλάβει και να τα δει ακόμη πριν πάρει το πτυχίο του. Επίσης, να συνειδητοποιήσει ότι όταν δουλεύουμε εκτός νοσοκομείου, χρειαζόμαστε και ίσως είναι ακόμη πιο απαιτητική η ορθολογική χρήση των κλινικών πόρων που διαθέτουμε. Δεν είναι όπως σε νοσοκομεία που συνήθως έχουμε πάρα πολλές δυνατότητες στα χέρια μας. Θα πρέπει λοιπόν να καταλάβει ότι συνήθως στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας είμαστε μέλη μιας ομάδας, που συνήθως έχει πολλούς άλλους επαγγελματίες. Να γνωρίζουμε γενικά τουλάχιστον το έργο τους και το πώς λειτουργούν και να σεβόμαστε σε αυτό που έχουν να προσφέρουν. Πολλές φορές έχουν να προσφέρουν πολύ περισσότερα από ότι ο γιατρός της ομάδας πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Αναγνώριση λοιπόν και στους άλλους επαγγελματίες υγείας και να μπορέσουν να αναπτύξουν και να δουν δεξιότητες που έχουν να κάνουν τόσο με την καθοδήγηση των υπολείπων συνεργατών, αλλά και με το πώς οι ίδιοι θα ακολουθούν πρακτικά κάποιες οδηγίες για να μπορούν να εναρμονιστούν με το ρόλο τους μέσα στην ομάδα αυτή. Πολύ σημαντική, όπως ήδη είπαμε, η κλινική άσκηση στην κοινότητα, σε δομές πρωτοβάθμιας φροντίδας. Υπάρχει μια αναγκαιότητα για εκπαιδευτικά κέντρα για τους φοιτητές. Οι φοιτητές πολλές φορές έχουν λίγο διαφορετικές ανάγκες από τον ειδικευόμενο της γενικής ιατρικής. Και νομίζω ότι χρειάζεται μια πολύ καλή συνεργασία και ανάπτυξη τέτοιων κέντρων για να μπορέσουν ουσιαστικά να δώσουν αυτό που πραγματικά χρειάζεται ο φοιτητής. Και φυσικά συνεχή αξιολόγηση όλων των εκπαιδευτικών δομών που θα παρέχουν αυτή την εκπαίδευση, όχι με τη λογική της κριτικής, αλλά με τη λογική της βελτίωσης, του να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε ακόμα καλύτερο. Και τέλος, η συμμετοχή σε ερευνητικές δραστηριότητες από τους ίδιους φοιτητές. Πώς? Να τους δώσουμε τα κίνητρα να συμμετέχουν οι ίδιοι σε προγράμματα, να γνωρίσουν πρώτα απ' όλα τι είναι αυτή η μεταφραστική ουσιαστικά έρευνα, δηλαδή ποιες είναι αυτές οι παρεμβάσεις που μας βοηθάνε ίσως να εφαρμόσουμε κατευθυντήριες οδηγίες στην κλινική πράξη, ή πώς μπορούμε να εφαρμόσουμε προγράμματα σε επίπεδο πλέον πληθυσμού, που είναι πολύ σημαντικό για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουν ή ποιες παρεμβάσεις, με άλλα λόγια, είναι αποτελεσματικές για την αντιμετώπιση των διαφόρων εμποδίων στη συμμόρφωση των ασθενών μας. Πώς αναπτύσσονται αποτελεσματικές στρατηγικές για την εφαρμογή προληπτικών παρεμβάσεων και φυσικά να συμμετέχουν σε όλα αυτά. Τώρα θα μου πείτε, σίγουρα μια ιατρική σχολή δεν έχει σαν στόχο να βγάλει γενικούς γιατρούς ή γιατρούς πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Σίγουρα οι στόχοι είναι πολύ πιο ευρύς. Παρ' όλα αυτά όμως, και νομίζω ότι αυτό είναι μια διαπίστωση η οποία έχει γίνει και από συναδέλφους στο εξωτερικό, σίγουρα δεν θα επιλέξουν όλοι οι φοιτητές μια καριέρα στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Είναι όμως πολύ σημαντικό όταν αυτό περάσει μέσα από τα προγράμματα των ιατρικών μας σχολών, όλοι οι συνάδελφοι και οι ιατροί να κατανοούν πολύ καλύτερα τι σημαίνει πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας και να είναι πολύ πιο δεκτικοί στο ρόλο της και στο πώς ουσιαστικά παρέχεται. Ας δούμε λίγα λόγια τώρα για το ρόλο της ακαδημαϊκής ιατρικής στην ανάπτυξη της έρευνας για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Και θα ήθελα εδώ πέρα πολύ σύντομα απλά να εστιάσω και να σας δείξω στο σχήμα αυτό πρακτικά το πεδίο, το οποίο είναι ένα πεδίο πολλά υποσχόμενο σε διεθνές επίπεδο για το τι πραγματικά μπορεί να κάνει η έρευνα στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Αυτό είναι, αν θέλετε, ο δρόμος που μπορεί να ακολουθήσει μια ανακάλυψη. Συνήθως οι ανακαλύψεις ξεκινάνε μέσα από ένα πειραματικό εργαστήριο, οι οποίες συνέχεια θα πρέπει να δούμε όταν κάτι φαίνεται να είναι υποσχόμενο πρακτικά να εφαρμοστεί και στους ασθενείς και στη συνέχεια να γίνει, αν πραγματικά αιτιοποιημένες κλινικές δοκιμές το επιβεβαιώνουν, να περάσει κατευθυντήριες οδηγίες και σε συστάσεις και στη συνέχεια οι συστάσεις αυτές θα πρέπει να εφαρμοστούν πλέον στους ασθενείς μας και στο γενικό πληθυσμό. Το θέμα είναι όμως ότι ακόμη και καλές κατευθυντήριες οδηγίες να έχουμε, πολλές φορές χρειάζεται να δούμε ποιες είναι εκείνες οι παρεμβάσεις που θα μας βοηθήσουν να τις εφαρμόσουμε, έτσι ώστε να μην χάνουμε και να μην υστερούμε στη φροντίδα που δίνουμε στον ασθενή μας. Αυτό λοιπόν το στάδιο δηλαδή της αξιολόγησης παρεμβάσεων πλέον για να εφαρμόσουμε κατευθυντήριες οδηγίες,
είναι η λεγόμενη μεταφραστική έρευνα στο βήμα 3. Υπάρχει ίσως και ένα βήμα 4 πολλές φορές, που είναι πλέον τα προγράμματα στο γενικότερο πληθυσμό. Και νομίζω ότι αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο η ακαδημαϊκή γενική ιατρική θα μπορέσει να παίξει έναν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Πώς? Με την ανάπτυξη ερευνητικών πρωτοκόλων που θα έχουν σαν σκοπό τη βελτίωση της υγείας, διασφαλίζοντας όμως κάποια πολύ βασικά χαρακτηριστικά. Την ποιότητα, την ασφάλεια, την προσβασιμότητα, την ισότητα, αλλά και το λογικό κόστος. Ήδη νομίζω αναφέρθηκε και ο κ. Φραγκούλης σε όλα αυτά τα θέματα, τα οποία προσπαθούν τουλάχιστον σε διεθνές επίπεδο να τα επιλύσουν. Χρειάζεται η ακαδημαϊκή κοινότητα, θα μπορούσε να είναι αυτή η οποία θα διευκολύνει ουσιαστικά τη συζήτηση θεωριών, την ανταλλαγή ιδεών, την παρουσίαση προκλήσεων πάνω σε αυτά τα θέματα, αλλά και την πρόταση αναδυόμενων λύσεων σε όλο αυτό το πεδίο της μεταφραστικής έρευνας. Θα μπορούσε να παίξει η ακαδημαϊκή γενική ιατρική ένα πολύ σημαντικό ρόλο στη βελτίωση των μονάδων πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Πώς? Με το να αναπτύξει, να αξιολογήσει και να δώσει προς αυτές πρακτικά τα εργαλεία εκείνα τα οποία θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν. Επίσης, να συμβάλλει στην εκπαίδευση των ίδιων των επαγγελματιών που δουλεύουν στις δομές πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, όταν και αυτοί συμμετέχουν ως συνεργάτες σε πρωτοβουλίες των ακαδημαϊκών κέντρων. Επίσης, να μπορέσει τέλος να δώσει προτάσεις για κατάλληλο σχεδιασμό, αλλά και για αξιολόγηση των δομών της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Ένα άλλο σημαντικό κομμάτι είναι η ανάπτυξη και η αξιολόγηση προγραμμάτων ολοκληρωμένης φροντίδας, κυρίως σε πληθυσμούς που το έχουν ανάγκη. Και συζητάμε κυρίως για πληθυσμούς με πολλαπλή νοσηρότητα, ασθενείς που είναι σε τελικό στάδιο ουσιαστικά κάποιας νόσου, όπως για παρηγορητική φροντίδα, ή και ασθενείς με αυξημένη ευπάθεια, όπως είναι οι ηλικιωμένοι. Εκεί πέρα, μια και μόνη απλή παρέμβαση πολλές φορές δεν φτάνει για να μπορέσουμε να έχουμε ένα αποτέλεσμα το οποίο θα είναι υπέρ της καλύτερης ποιότητας ζωής των ασθενών αυτών. Πάλι μπορεί να παίξει το ρόλο της ακαδημαϊκή γενική ιατρική και στην εκπαίδευση των επαγγελματιών υγείας μέσα από τη συμμετοχή τους μέσα στα ερευνητικά προγράμματα, καθώς και στην αξιολόγηση και βελτίωση των προγραμμάτων αυτών της ολοκληρωμένης φροντίδας, ώστε να δούμε ποιο τελικά είναι αυτό που είναι αποτελεσματικό. Θα μπορέσει επίσης να βοηθήσει στην ανάπτυξη της έρευνας στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας σε ακαδημαϊκή γενική ιατρική, συντονίζοντας δίκτυα έρευνας. Και νομίζω ότι εδώ έχει να επιτελέσει και ένα πολύ σημαντικό επιπλέον εκπαιδευτικό ρόλο, όχι πλέον σε προπτυχιακό επίπεδο, αλλά σε μεταπτυχιακό επίπεδο και σε επίπεδο ειδικευομένων πολλές φορές. Επίσης, θα μπορέσει να επιβραβεύσει δομές και πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας που συμμετέχουν, παρέχοντας επιπρόσθετους πόρους, αλλά και υποστήριξη μέσα από τα προγράμματα τα οποία ουσιαστικά θα συμμετέχουν. Το θέμα, βέβαια, και ένα μεγάλο ερώτημα είναι ποιος συντονίζει τελικά την έρευνα στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, γιατί κάθε πανεπιστήμιο ή κάθε, αν θέλετε, έδρα γενικής ιατρικής είναι και μια ξεχωριστή οντότητα. Χρειάζεται όμως να υπάρχει κάποια ερευνητική στρατηγική και κάποια αντικειμενική κατανομή πόρων για όλα αυτά τα ερευνητικά προγράμματα τα οποία θα μπορούσαν να γίνουν. Απλά ήθελα πολύ συνοπτικά να σας αναφέρω μερικά παραδείγματα από το εξωτερικό. Έχουν γίνει ερευνητικά Ινστιτούτα σε αρκετές χώρες, εδώ είναι το Νιβέλ στην Ολλανδία, αλλά όλοι γνωρίζουν ίσως περισσότερο το National Institute for Clinical Excellence στο Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά και το AHRQ στην Αμερική, όπου πρακτικά συνεργάζονται με άλλα ερευνητικά Ινστιτούτα και ακαδημαϊκά και πανεπιστημιακά ιδρύματα, ούτως ώστε να θέτουν το ερευνητικό πλάνο, τις ερευνητικές προτεραιότητες και να χρηματοδοτούν και να κατανέμουν ουσιαστικά τους πόρους στις ερευνητικές ομάδες, ούτως ώστε να μπορέσουν να έχουν τα αποτελέσματα που επιθυμούν. Και νομίζω ότι ένα από τα τελευταία ίσως επιτεύγματα στην Αμερική είναι το Ειδικό Κέντρο Αριστείας για την έρευνα στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, το οποίο ανήκει στο AHRQ και πρακτικά προσπαθεί να κάνει ακριβώς αυτή τη δουλειά. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.